Αρχίζουμε τη δικιά μας πορεία σε όλη τη χώρα. Η Ελλάδα είναι για όλους. Και ωραία, εγώ είμαι εδώ, βγαίνω, θα πάω και όσους χρειάζεται να πάω, πας και πετύχουμε κάτι. Το θέμα είναι ότι πρέπει η δικιά μας ταυτότητα, φιλοσοφικά, αξιακά, το ιδεολογικό κομμάτι πλέον, δυστυχώς, ο κόσμος δεν το εμπιστεύεται τον ίδιο τρόπο όπως παλιά. Σου λέει, είδαμε τις ιδεολογίες. Θέλουν πράξεις. Να μπορεί να βγει ο μήνας αξιοπρεπώς, να μην χάνει τα παιδιά του στο εξωτερικό, να μην βλέπει τη διαφθορά, το ένα άλλο. Λοιπόν, αλλά αξιακά, εμείς τι πρεσβεύουμε? Μια νέα Ελλάδα, η οποία να μπορεί να βάλει τάξη στο σπίτι της και να ανθίσει. Έτσι δεν είναι? Να μην είναι η Ελλάδα των λίγων συμφερόντων, να μην είναι η Ελλάδα προτεκτοράτο της κάθε τρίτης χώρας. Μια ανεξάρτητη Ελλάδα με ευημερία.